Just, Linda. Βλάκα, τα ιντερνετάδικα νομίζεις ότι θα κλείσουμε? Δαργαλφά, πήγε από τη μέση. Αυτό το κάψιμο πρέπει να σταματήσει. Τα ίντερνετ καφέ δεν κάνουν χωρίς το Lineage. Άρα το Lineage θα συνεχίσει να υπάρχει. Κατάρα η ώρα που κυκλοφόρησε. Σκέψου πως έχουν καεί. Το Lineage πρέπει να πεθάνει. Κατάρας παίζει 24 ώρες 24 ώρες. Δεν πάει άλλο αυτό. Το Lineage πρέπει να πεθάνει. Ποτέ. Lineage για πάντα. Κατάρα. Τα ματάκια μου πονάνε από το πολυτεχνείο. Μάλλον παίζω λιγότερες ώρες. Η αλήθεια είναι ότι το Lineage έχει κατακάψει ολόκληρο τον κόσμο. Όλη την αιώλα. Οπότε θα πεθάνει και το κάψιμο θα πηγαίνει από γενιά σε γενιά.